Ελευθερία. Καλημέρα Σταυριανή, καλημέρα Κυριάκο. Εγώ θα σας μιλήσω για το Κέντρο Στήριξης Ατόμων με την νόσο Αλτσχάιμερ, το οποίο βρίσκεται στη Λεωφόρο Πρωταρά στο Παραλίμνη. Είναι το πρώτο στην Κύπρο και τώρα δημιουργεί σιγά σιγά το λεγόμενο αισθητήριο ηρεμιστικό δωμάτιο, sensory room λέγεται, ειδικό για τα άτομα που πάσχουν με την νόσο αυτή, Αλτσχάιμερ, και τους φροντιστές τους. Από τη χρήση αυτού του εξοπλισμού μπορούν να υποφεληθούν και άλλοι συνανθρώποι μας, οι οποίοι πάσχουν από άγχος, διαταραχές ύπνου, αυτισμό και υπερκινητικότητα. Η χρήση αυτού του εξοπλισμού προσφέρεται δωρεάν σε οποιονδήποτε θα επωφεληθεί. Όπως μας είπε η νοσοκόμα του Συνδέσμου, η κυρία Μόνικα Χανούν, το αισθητήριο ηρεμιστικό δωμάτιο είναι ένας χώρος που έχει σχεδιαστεί για να αναπτύσσει και να ενεργοποιεί όλες τις αισθήσεις των ανθρώπων μέσα από ειδικό φωτισμό, μουσική και στοιχεία επαφής, να ενεργούνται η ακοή, η αφή, υπάρχει αρωματοθεραπεία, μουσικοθεραπεία. Ο εξοπλισμός έχει εισαχθεί από έναν εξειδικευμένο κατασκευαστή από το Ηνωμένο Βασίλειο. Όπως μας είπε η κυρία Χανούν, η νοσοκόμα, οι υπηρεσίες προσφέρονται δωρεάν, ακόμα και κατοίκων. Βοηθά προς το παρόν ο σύνδεσμος 30 περίπου ηλικιωμένους που πάσχουν από την νόσο Αλτσχάιμερ, από την Αγία Ανάπα, τη Σωτήρα, τις Βρυσούλες και άλλες κοινότητες με κατοίκων επισκέψεις. Πρέπει να πάψει η νόσος Αλτσχάιμερ να αποτελεί ταμπού για τους συγγενείς αυτών των ανθρώπων. Πρέπει να βοηθούν και να είναι ευαισθητοποιημένοι για αυτό το θέμα. Τα άτομα της τρίτης ηλικίας πρέπει να τα βοηθούμε και τέτοιες δράσεις μπορούν να βελτιώσουν την ψυχολογία τους, την ποιότητα ζωής τους και να κάνουμε αυτούς τους ανθρώπους που πάσχουν από αυτές τις ασθένειες να είναι επιθυμητοί στην κοινωνία, να έχουν μια αξιοπρεπή καθημερινότητα και να απολαμβάνουν τη ζωή. Υπάρχουν εθελοντές που βοηθούν οικονομικά το σύνδεσμο, γίνονται εισφορές και είναι πολύ σημαντικό αυτό, αλλά προσπαθούν και οι ίδιοι οι ιδρυτές να αυτοχρηματοδοτούνται, να βγάζουν τα έξοδά τους μέσα από εκδηλώσεις, μίνι συναυλίες κτλ. Όποιος ενδιαφέρεται να αξιοποιήσει αυτές τις υπηρεσίες του συνδέσμου μπορεί να επικοινωνήσει στο τηλέφωνο 23 74 00 22. Μάλιστα. Καλημέρα Ελευθερία. Ευχαριστούμε, Ελευθερία. Καλημέρα στην Ελεύθερη Επαρχία.